Αγαπούλα. Έλα μωρό μου, περίμενε, γυμνάζομαι. Ναι, Αγαπούλα μου, έλα, περιμένω τον Παπαδόπουλο μωρό μου. Πρέπει να μαζέψεις τώρα για αυτή την μαλακία που μας έφερες μέσα στο σπίτι. Τελείωμε τη γυμναστική. Πρέπει να του δώσουμε ένα ουσιάκι να το μαλακώσω, παρεξηγηθήκαμε στη δουλειά. Τι τύπος είναι αυτός ο Παπαδόπουλος? Είναι πενηντάρης και πολύ χαζογκομενάκιας. Ναι, θες να του την πέσω λίγο? Λες. Θες, θα μας διευκολύνει. Αν το κάνεις θα την πέσει σίγουρα, την πάρει αμέσως ο Μαράκας. Θέλεις να τον κάνουμε του χεριού μας? Να σου πω, άντε, ωραία, πήγαινε να τη πεις, τελείωνε με αυτή την παραγγελία. Έλα, εντάξει ρε παιδί μου, μου έχεις εμπιστοσύνη ότι μπορώ να τον σαγηνεύσω, να τον κάνω αληφή? Έλα, ναι, σου έχω. Άντε, τελείωνε. Εντάξει, τελείωσα, έλα. Έλα να μου βγάλεις λίγο τα βαράκια. Παπα. Έλα να μου τα βγάλεις, δεν ξέρω εγώ. Ωραία. Το πουλούνι, αγάπη μου, άνοιξε. Περίμενε, έχω προβλήματα. Μισό λεπτό, τα βαράκια να μου βγάλεις. Έλα, αγάπη μου, άνοιξε. Ποια βαράκια, αγάπη μου, θα το σαγηνεύσεις κιόλας, πώς πας έτσι. Μην ανοίγεις, βγάλεις μου πρώτα, μην... Γεια σου Ευθύμη, τι γίνεται. Γεια Ευθύμη. Δεν ήταν ανάγκη να παίρνεις φυσική.